Γεια σας. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας ο Φιγουρότοπος. Είμαι η Εφη. Είμαι ο Μανώλης. Και σήμερα έχουμε ένα ξεχωριστό σετ παιχνιδιού που το βρήκαμε σε εκπληκτική τιμή. Ετοιμαστείτε να μπείτε σε ένα μαγικό παιδικό κόσμο καθώς θα εξερευνήσουμε μαζί αυτό το υπέροχο σετ παιχνιδιού My Dream Castle. Το παιχνίδι ενδείκνυται για παιδιά άνω των 3 ετών. Ας ανοίξουμε τώρα τη συσκευασία μας. Τώρα που ανοίξαμε τη συσκευασία μας, βλέπουμε ένα υπέροχο ροζ κάστρο με πύργους, με μοβ κονικές οροφές και πολλά παράθυρα. Αλλά η μαγεία δεν τελειώνει εδώ, αφού με το πάτημα ενός κουμπιού σε σχήμα καρδιάς, το κάστρο ζωντανεύει με φώτα και μουσική, δημιουργώντας ένα αληθινό παραμύθι. Το κάστρο έχει ύψος 29 εκατοστά και είναι βασισμένο σε ένα σετ παιχνιδιού που κυκλοφόρησε το 1983. Ας γνωρίσουμε την πρωταγωνίστρια του σετ, το γλυκό άσπρο πόνι με τη μοβ χέτη και ουρά και τα μεγάλα γαλανά μάτια που σίγουρα θα σας κλέψουν την καρδιά. Η λέξη πόνι προέρχεται από την παλιά γαλλική λέξη πούρα που σημαίνει πουλάρι, ένα νεαρό άλογο. Το μικρό μου πόνι, μετάφραση από τα αγγλικά My Little Pony, είναι μια σειρά κινουμένων σχεδίων που εμφανίστηκαν για πρώτη φορά στη ΣΥΠΑ από τις 15 Σεπτεμβρίου του 1986 μέχρι 23 Σεπτεμβρίου του 1987 σε 25 επεισόδια των 10 λεπτών και βασίζεται στην πασίγνωστη σειρά παιχνιδιών της Hasbro που πρωτοπαρουσιάστηκε το 1983. Τα πόνι ζουν μια ήσυχη και ειρηνική ζωή, όλο τραγούδια και παιχνίδια, όμως πολλές φορές έχουν να αντιμετωπίσουν διάφορα προβλήματα και δύσκολες καταστάσεις. Είναι σαν τα κανονικά άλογα πόνι, μόνο που είναι χρωματιστά και μιλάνε. Έχουν φτερά και μπορούν να πετάνε. Είναι μυθικοί μονόκεροι με μαγικές δυνάμεις, επίσης είναι τροπαλά αλλά και πολύ έξυπνα. Ας δούμε τώρα και τα υπόλοιπα κομμάτια του σετ. Το σετ περιλαμβάνει αρκετά αξεσουάρ που δημιουργούν ένα πλήρες, μαγικό και άνετο περιβάλλον για το αγαπημένο μας πόνι. Βλέπουμε έναν επιδαπέδιο καθρέφτη για να γυαλίζεται πως γνωστόν έχει ωρεοπάθεια. Επίσης υπάρχει ένα μοβ κρεβάτι με υπέροχα χρυσαφένια μαξιλάρια. Στην άκρη του κρεβατιού υπάρχει μια λαμπερή χρυσαφένια ανάγλυφη μπιζουτιέρα και δίπλα ακριβώς μια χρυσή βούρτσα. Το σετ περιλαμβάνει και μία ροζ βούρτσα σε σχήμα λουλουδιού για να χτενίζετε το πόνι σας. Έχουμε επίσης και μια ανοιχτή μοβ ντουλάπα με ένα ασορτί σκαμπό, ένα μοβ καλόγερο και ένα κυροπήγιο που μπορείτε να το τοποθετήσετε πάνω στο μπουντουάρ που ταιριάζει τέλεια με το κρεβάτι. Παρέλειψα να σας πω ότι η έμπνευση στη δημιουργό τους, Bonnie Zacherl, έδωσε ένα αληθινό πόνι σε ένα ταξίδι της στην Ιαπωνία. Για χρόνια προσπαθούσε η Bonnie να πουλήσει στην παιχνιδοβιομηχανία Hasbro ένα παιχνίδι με άλογα. Ωστόσο, κανείς δεν φαινόταν να ενδιαφέρεται. Bonnie, τα μικρά κορίτσια δεν είναι σαν εσένα. Τους αρέσει να μαγειρεύουν, να καθαρίζουν και να σιδερώνουν. Θυμάται χρόνια αργότερα να της λέει το αφεντικό της. Τελικά έκανε λάθος. Σήμερα τα πόνι της δεκαετίας του 80 θεωρούνται συλλεκτικά και έχουν μεγάλη αξία. Όσα χρόνια και αν περάσουν, τα χαριτωμένα πόνι δεν θα πάψουν να είναι δημοφιλή. Οπότε το ιστορικό αυτό γεγονός μας διδάσκει ένα πολύ καλό μάθημα, ότι όταν έχουμε μια ιδέα που πιστεύουμε σε αυτήν, δεν πρέπει να την εγκαταλείπουμε. Έτσι ολοκληρώνουμε τη μαγική παρουσίαση του σετ My Dream Castle, που είναι ένας κόσμος που μπορείτε να φανταστείτε, να ονειρευτείτε και να ζήσετε μέσα από τη φαντασία σας και σίγουρα θα προσθέσει μια δόση μαγείας στη συλλογή σας. Εάν σας άρεσε το βίντεο μας, μπορείτε να πατήσετε μου αρέσει και να αφήσετε τα σχόλιά σας.
Μπορείτε επίσης να κάνετε δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μας και μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι για να βλέπετε πρώτοι τα καινούρια βίντεο που θα ανεβάζουμε. Και μην ξεχάσετε να μοιραστείτε το βίντεο με όσους αγαπούν το μαγικό κόσμο των παιχνιδιών και των φιγούρων. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας συντροφεύσατε και σήμερα και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο καινούριο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε καλά και μη σταματάτε να ονειρεύεστε. Γεια σας! Γεια σας!